Ο Δημήτρης Αρβανίτης είναι ένας από τους πλέον καταξιωμένους σκηνοθέτες, σεναριογράφους και παραγωγούς της ελληνικής τηλεόρασης που μετρά πάνω από 32 χρόνια σκληρής δουλειάς πίσω από τις κάμερες. Μας υποδέχτηκε στο σπίτι του στη Φιλοθέη και μας μίλησε για την πορεία του, τους ηθοποιούς που ανέδειξε και το μετάνιωσε, αλλά και τα όσα συμβαίνουν με τα κανάλια το τελευταίο διάστημα. Το πρόβλημα της ελληνικής τηλεόρασης είναι τεράστιο και δεν είναι μόνο του Μέγκα. Το Μέγκα σαφώς και είναι η κορυφή στο παγόβουνο. Το πρόβλημα στην ελληνική τηλεόραση είναι ότι ανεπτύχθη κάτω από συνθήκες οι οποίες δεν ήταν υγιείς. Και εδώ γίνεται το πρώτο πολύ μεγάλο λάθος. Έρχεται η κυβέρνηση και λέει: ξέρετε, παιδιά, θα μείνετε 4. Μα πώς θα μείνουν 4? Οι υπόλοιποι τι θα κάνουν, το πάνε σπίτια τους? Και ρωτάω τον Υπουργό, και ας μπορέσει να μου απαντήσει, και θα γελάσουμε πάρα πολύ, εάν αφήνεις 4 άδειες, γιατί δεν κάνεις το ίδιο στο ποδόσφαιρο, να αφήσεις 4 ομάδες που εκεί πέρα γίνεται της κακομοίρας? Μου χρωστάνε πάρα πολλά λεφτά. Μου χρωστάνε τα λεφτά για τα σενάρια, τα λεφτά για τα μηχανήματα, τα λεφτά για μένα, τα παιδιά μου χρωστάνε. Παρ' όλα αυτά μ' ακούτε? Είμαι λογικός άνθρωπος. Δεν λέω επειδή χρωστάτε σε μένα, γκρεμίστε, κόψτε τα κεφάλια του Μέγκα. Δεν είναι λύση αυτή. Έχοντας ζήσει 32 χρόνια στην ελληνική τηλεόραση και δεν θέλω να ξεχνάμε και άλλα πράγματα. Κάποτε είχα κάνει μια παραγωγή στην ΕΡΤ και κόντεψα να χάσω τα σπίτια μου, γιατί κάνα 2 χρόνια με πληρώσουν και μπήκε η τράπεζα μέσα και ήθελα να μου πάρει τα σπίτια μου. Λοιπόν, τι μου λέτε, δεν είναι πρώτη φορά που τα ζω. Είχα διαβάσει ότι σας είχε γίνει μια πολύ καλή πρόταση πριν συμβούν όλα αυτά με το Μέγκα, να πάτε σε ένα κανάλι σε πάρα πολύ καλή θέση. Είναι αλήθεια. Μου έγινε αυτή η πρόταση και εγώ θα σας πω κάτι. Το κανάλι δεν είναι άψυχο. Είναι κάποιοι άνθρωποι που είναι εκεί που έχεις μάθει να δουλεύεις μαζί τους. Έχεις την αγωνία των εκπομπών των δικών σου αν θα πάνε καλά. Εάν αυτό το κανάλι είναι βιώσιμο. Εγώ ξέρετε κάτι, όλα αυτά τα χρόνια ρωτήστε οποιονδήποτε παραγωγό. Δεν έχει χάσει ποτέ λεφτά από μένα. Το μετανιώσατε? Δεν το μετάνιωσα και οι λόγοι είναι 2. Ο ένας είναι γιατί είδα το αποτέλεσμα της κίνησης, δεν ήταν αυτά που μου είχαν τάξει. Ευτυχώς έχω μεγάλη μύτη και φαίνεται. Και αυτή η μεγάλη μύτη μυρίζεται. Όταν έχεις κάνει 1500 ώρες, πολλά πράγματα, η διαίσθησή σου έρχεται και τα κοιτάει. Τα ελέγχει. Ξέρω πια τι γίνεται, καταλάβατε. Θέλω να πάω λίγο και σε εσάς όμως, γιατί είστε ένας άνθρωπος ιδιαίτερος, έτσι, με το στυλ σας, τα γυαλιά. Τώρα βάψατε και το μουσι μπλε. Αυτό είναι ένα στοιχείο της προσωπικότητάς σας. Κοιτάξτε, το πώς ντύνεσαι και το τι κάνεις είναι και ένας τρόπος να καταλαβαίνεις τι θες εσύ στη ζωή σου. Εγώ δεν βάφω το μουσι μου για να το δει κάποιος άλλος. Το βάφω γιατί το γουστάρω. Ξύπνησα ένα πρωί και δεν είχα μουσι το καλοκαίρι. Και λέω, άμα αφήσω ένα μουσι, ήταν χάλια. Αν το βάψω όμως. Οπότε πήγα και πήρα μια μπογιά από αυτές που χρησιμοποιούν, γιατί αλλάζει χρώμα, δεν το αφήνει το ίδιο. Είναι παιχνίδια. Μια μέρα μου λέει, ένας φόραγε μια γραβάτα έτσι σε μια δεξίωση και μου λέει, γιατί έχεις βάψει το μουσι σου μπλε? Του λέω, και εσύ γιατί φοράς μια γραβάτα που είναι τελείως άχρηστη? Ο άλλος μου λέει, γιατί φοράς διαφορετικά παπούτσια? Του λέω, και εσύ γιατί φοράς ίδια? Δεν έχω στο σώμα μου κανένα τατουάζ και τα μισώ. Δεν μ' αρέσουν καθόλου τα τατουάζ γιατί δεν μπορείς να τα μετακινήσεις. Ένα βράδυ λοιπόν είμαι με μία φίλη μου, μόλις την έχω γνωρίσει, κοιμόμαστε μαζί και το πρωί ξυπνάει και δεν το βλέπει και μου λέει, έφυγε το τατουάζ. Λέω, τι λέει αυτή, έφυγε το τατουάζ, πού πήγε, ποιο τατουάζ? Πρέπει να μου στο κεφάλι σου. Σε το έβγαλα. Πώς το έβγαλες, μέσα στη νύχτα κάνεις λέιζερ? Όχι, λέω, είναι σφραγιδούλα. Έχω τάξη στη δουλειά μου, απαιτώ τάξη στη δουλειά μου, είμαι εξαιρετικά αυστηρός. Όταν μπαίνω μέσα στο γύρισμα, σταματάς δεν ακούς κιχ. Έχω μετανιώσει κυρίως για 2 άθλιους, κυριολεκτικά άθλιους στη συμπεριφορά, άντρες, τους οποίους μάλιστα τον ένα τον έδιωξα στη μέση της σειράς και είχε και το θράσος να πει ότι τώρα που έφυγα εγώ η σειρά δεν θα πάει καλά και η σειρά πήγε σαφώς καλύτερα. Το σπίτι του είναι ένα πραγματικό μουσείο τέχνης, το οποίο έχει φτιάξει ο ίδιος με το προσωπικό του γούστο. Ο Δημήτρης Αρβανίτης μας ξενάγησε στους χώρους και σε κάθε αγαπημένη του γωνιά. Αυτό το σπίτι έχει γίνει με μία αντίληψη. Η αντίληψη είναι συγκεκριμένη, ότι δεν θέλω να πετάω αντικείμενα και θέλω να τους δίνω μία καινούρια χρήση. Αυτό το ρολόι εδώ πέρα είναι από ένα διαλυτήριο πλοίων,
το οποίο το πήρα, δεν είχε δείκτες, έφτιαξα τους δικούς μου νταλικούς και λειτουργεί κανονικότατα. Μόνος το φτιάχνει. Μόνος μου τα φτιάχνω. Αυτή η καρέκλα είναι από ένα βομβαρδιστικό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που είναι από μια εκποίηση της αεροπορίας, της ελληνικής αεροπορίας. Όταν το πήρα ήταν μαύρο και άραχνο, τώρα το έχω διορθώσει και δουλεύει τέλεια. Το jukebox λοιπόν αυτό λειτουργεί κανονικότατα. Λοιπόν, εδώ το ακούτε ότι παίζει, έτσι. Είναι το μόνο το οποίο υπάρχει, το οποίο δεν έχει ανταλλακτικά ημιτασιόν. Είναι όλα original. Αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ να το συνδέσω αυτή τη στιγμή. Είναι ένας ανιχνευτής ψεύδους. Δηλαδή κάνει δουλειά. Κάνει δουλειά, το έχω καρατσεκάρει, αλλά οι περισσότερες γυναίκες δεν ξέρω γιατί αρνούνται να βάλουν τα ηλεκτρόδια στα χέρια. Λοιπόν, αυτό ρίχνει ρούμι, τζιν, ουίσκι και βότκα και λέει πόσες, τώρα το έχουμε άδειο, αλλά αν βάζω το χέρι μου μην έχει σταγόνες μέσα και λέει πόσες δραχμές θα πληρώσεις και πόσα γαλόνια. Είναι μια κουζίνα επαγγελματική από την αρχή μέχρι το τέλος. Και εδώ πέρα είναι ο Καραγκιόζης μάγειρας, τον βλέπετε, έτσι. Είμαι εγώ δηλαδή, αν με κοιτάξετε λιγάκι ταιριάζω στο περιβάλλον. Το θέμα είναι, κυρίες και κύριοι, ότι εδώ μιλάμε για ανθρώπους, για ανθρώπινες ψυχές που έχουν δουλέψει και έχουν εργαστεί σε έναν ακόμα τηλεοπτικό σταθμό, ο οποίος βασανίζεται από πολλά δάνεια και μάλιστα με τα πρόσφατα